Μετά το ταξίδι στο Αμβούργο με το Σάιος, με ρωτήσατε πάρα πολύ για τη συγκεκριμένη απόχρωση αυτού του φανταστικού καστανού. Σάιος Oleo Intense είναι η απόχρωση 486 καστανό σοκολατί. Είναι αυτό εδώ το πλούσιο, το πάρα πολύ ωραίο καστανό με τη σοκολατή αποχρώση. Το χρώμα μου, το λατρεύω. Και ήρθε η μέρα που θα βάψω τα μαλλιά μου μόνη μου. Δεν το έχω ξανακάνει, το παραδέχομαι. Και θα ανοίξουμε το κουτί. Περιποιητική κρέμα βαφή, όπως γράφει και πάνω στο σωληνάριο. Μπουκάλια απλικατέρ με οξυδωτικό γαλάκτομα. Αυτά πρέπει να είναι γάντια. Μάσκα πελάδι. Θα τα πάμε όλα by the book. Έχει 6 βήματα για να βάψουμε τα μαλλιά μόνες μας στο σπίτι. Αρχίσουμε την εφαρμογή. Καλύπτουμε τα ρούχα μας με μία πετσέτα. Φορέστε τα γάντια σας, ξεβιδώστε το απλικατέρ, αδειάστε όλο το περιεχόμενο της κρέμας μέσα στο απλικατέρ και ανακοινήστε καλά. Ξεκινάμε! Είναι μόνιμη βαφή, καλύπτει 100% τα λευκά και δεν περιέχει αμμονία. Τελείωσα. Επειδή είναι πολλά τα μαλλιά μου, έβαλα 1,5 μπουκαλάκι, άνοιξα και δεύτερη βαφή. Άπλωσα σε όλες τις ρίζες μέχρι κάτω, πίσω και στα πλαϊνά. Έκανα καλό μασάζ και τώρα θα περιμένουμε. Και αφού πέρασαν τα 30 λεπτάκια, ήρθε η ώρα να κάνουμε και το υπόλοιπο μαλλί. Θα χωρίσω τούφα. Απλώνω. 3 μπουκάλια χρειάστηκα σύνολο, πολύ μαλλί. Θα περιμένω 15 λεπτάκια προτού παλούσω. Προτού τα φτιάξω για να σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα, θα εφαρμόσω αυτή εδώ την τέλεια μάσκα που έχει 4 ιαπωνικά έλαια και με την τεχνολογία Plex τυλίγεται γύρω από την τρίχα, αποκαταστά τη δύναμή της και βελτιώνει την υφή και έχει έτσι ένα αποτέλεσμα για πλούσια, υγιή και μεταξένια μαλλιά. Με τα μαλλιά μου και έρχομαι να σας τα δείξω. Yay! Τέλος! Βουαλά! Φανταστικό! Σοκολατένιο! Υπέροχο καστανό, το αγαπημένο μου, το χρώμα μου. Σας έδειξα την απόχρωση Σάιος Oleo Intense 486 καστανό σοκολατί και πόσο εύκολα μπορείτε να τα βάψετε στο σπίτι, που μέχρι και εγώ που δεν το έχω ξανακάνει τα κατάφερα. Καλή επιτυχία!